Λοιπόν, λέγαμε ότι η Εκκλησία βασίστηκε, θεμελιώθηκε πάνω στην ιστορική εμπειρία της παρουσίας του σαρκοφέντος και αναστάντος Χριστού. Τι θα πει δημιουργήθηκε και θεμελιώθηκε? Έγινε ένα σωματείο ανθρώπων που σέβονταν και ακολουθούσαν τη διδασκαλία ενός εξαιρετικού πλάσματος? Όχι. Η Εκκλησία συγκροτήθηκε ως ευχαριστία. Αυτό που συγκροτεί την Εκκλησία είναι το Πασχάλιο δείπνο. Το τελευταίο Πάσχα, πριν από το πάθος, ο Χριστός δείπνησε με τους μαθητές του, δηλαδή έκανε κάτι όπως έκαναν όλοι οι Εβραίοι της εποχής του. Μίλησε με τη γλώσσα της πράξης που ήταν η κυρίαρχη στην εποχή του και ήταν το δείπνο της ευχαριστίας. Κάθε εβραϊκή οικογένεια τη νύχτα του Πάσχα μαζευόταν και μοιραζόταν το ψωμί και το κρασί ως μια πράξη ευχαριστίας στο Θεό που τους έσωσε με τη διάβαση της Ερυθράς θαλάσσης από την Αίγυπτο. Αυτό έκανε και ο Χριστός. Μόνο που τους είπε ότι τώρα δεν ευχαριστούμε για εκείνη τη διάβαση από την Ερυθρά θάλασσα, αλλά ευχαριστούμε διότι ο Θεός χάρη στους ανθρώπους την διάβαση από τον θάνατο στη ζωή. Τώρα πια που η σάρκα η ανθρώπινη έγινε τρόπος υπάρξεως του Θεού στο πρόσωπο του Ιησού Χριστού, τώρα πια δεν υπάρχει θάνατος. Τώρα η τελευταία αντίσταση του θανάτου είναι η ατομικότητά μας, είναι η σάρκα μας, η οποία πέφτει στη γη σαν το σπόρο και διαλύεται η τελευταία αντίσταση της ατομικότητας και η ύπαρξη του ανθρώπου είναι μόνο μία σχέση με το Θεό. Είναι μια απάντηση στην κλίση που μας έκανε ο Θεός εκ του μη όντως εις το είναι. Στην εκρόσιμη ακολουθία η Εκκλησία ψέλνει αρχήμη και υπόστασης το πλαστουργόν σου γέγονε πρόσταγμα. Αρχή της ύπαρξής μου και υπόστασής μου, πραγματική ύπαρξη, δεν είναι αυτό το κορμί. Αυτό είναι η απάντηση, η κτιστή απάντηση στην κλίση που μου απίφθηνες και μου είπες έλα, σε αγαπάω. Και το ναι το δικό μου είναι αυτό το κορμί, το οποίο όμως επειδή είναι κτιστό έχει αρχή και τέλος. Ενώ η κλίση σου δεν έχει αρχή και τέλος. Επομένως, όταν πω ναι, το ναι το δικό μου είναι το αμήν που λέει ο Παύλος στον Θεό. Και το αμήν ολοκληρώνεται με την εκούσια αποδοχή του θανάτου. Παραδίδομαι στο θάνατο λέγοντάς σου, ναι, πάρε με. Τώρα πια υπάρχω μόνο για σένα. Άρα γιορτάζουμε μέσα στην Εκκλησία αυτό το θρίαμβο της κατάλυσης της ατομικότητας, δηλαδή της εισόδου στον τρόπο υπάρξεως των προσώπων της Αγίας Τριάδος. Πώς το γιορτάζουμε αυτό? Πάλι με τη γλώσσα την ανθρώπινη. Τίποτα μέσα στην Εκκλησία δεν είναι εξωπραγματικό, ιδεατό, νοητικό. Πάλι με το δείπνο του Πάσχα. Κάθε Κυριακή για μας είναι Πάσχα. Κάθε Κυριακή μαζευόμαστε σε αυτό το δείπνο. Παίρνουμε την τροφή, δηλαδή την προϋπόθεση της ζωής μας. Γιατί ο άνθρωπος δεν μπορεί να ζήσει ως κτιστόν παρά με ψωμί, με τροφή και με ποτό. Η συγκεφαλαίωση της τροφής είναι το ψωμί, η συγκεφαλαίωση του ποτού είναι το κρασί. Συγκεφαλαίωση θα πει ότι ο άνθρωπος, ο πραγματικός άνθρωπος, όχι εμείς σήμερα οι άνθρωποι των πόλεων, όλη του η ζωή είναι η σπορά, η βλάστηση, η καρποφορία, ο θέρος, ο θερισμός, το ζύμωμα του ψωμιού. Είναι η περιποίηση του αμπελιού όλο το χρόνο, η φροντίδα, η συλλογή των σταφυλιών,
το κρασί. Δηλαδή, το κρασί και το ψωμί συνοψίζουν τη ζωή του ανθρώπου, ένα ολόκληρο χρόνο. Και τη ζωή μας λοιπόν την παίρνουμε ως ψωμί και κρασί στην ευχαριστία και την παίρνουμε όχι για να συντηρήσουμε το εγώ μας. Την παίρνουμε για να κοινωνήσουμε την ύπαρξη με τους αδελφούς μας. Παίρνουμε από το ίδιο ψωμί και από το ίδιο ποτήριο. Κοινωνούμε τη ζωή και την ύπαρξη. Δεν κοινωνούμε ένα μαγικό αντικείμενο. Και αυτή η κοινωνία είναι η απαρχή για να υπάρξουμε ως σχέση. Δηλαδή να υπάρξουμε όπως τα πρόσωπα της Αγίας Τριάδος. Επομένως σε κάθε Θεία Ευχαριστία πραγματοποιείται και φανερώνεται το μυστήριο του Τριαδικού Θεού. Πραγματοποιείται και φανερώνεται όχι ως κήρυγμα, όχι ως θεωρητική εξαγγελία, αλλά ως η πράξη της κοινωνίας του αυτού ποτηρίου και του αυτού άρτου.